Εάν δεν γνωρίζει και ο κόσμος και δεν μαθαίνει σιγά σιγά τις θεραπευτικές ιδιότητες, αλλά ταυτόχρονα τους κινδύνους, τις αντενδείξεις, γιατί δεν είναι όλα πάντα ρόδινα, πρέπει να γνωρίζουμε, μπορούμε να βοηθήσουμε και τους ασθενείς οι οποίοι πολλές φορές πειραματίζονται από μόνοι τους και χρησιμοποιούν πράγματα τα οποία μπορεί να έχουν προβλήματα. Και οι πειραματισμοί λοιπόν είναι επικίνδυνοι, ειδικότερα σε ευπαθείς ομάδες. Πόσο αποτελεσματικά είναι τα βότανα, γιατί όπως είπατε και εσείς τώρα που είναι καλοκαίρι, οι περισσότεροι άνθρωποι θέλουν μια γρήγορη λύση. Τα βότανα δεν είναι μόνο εμπειρικά, δηλαδή λέμε αυτό το βότανο θα σε βοηθήσει. Ένας σοβαρός ειδικός για να πει αυτό το πράγμα πρέπει να βασιστεί σε ποιες έρευνες υπάρχουν. Καλώς ορίσατε σε ακόμη ένα podcast της Madame Figaro. Σήμερα μαζί μας έχουμε έναν καλεσμένο, ο οποίος θα μας βοηθήσει να κατανοήσουμε πιο καλά τον κόσμο της υγιεινής διατροφής και άλλα πολλά. Μαζί μας σήμερα έχουμε τον κύριο Πάνο Πλατρίτη, κλινικό διαιτολόγο και διατροφολόγο. Καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκα και χαίρομαι για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε. Είσαστε έτσι έναν πρόσωπο που θέλαμε πάρα πολύ να έρχεται, γιατί και από τα προϊόντα σας αλλά και από την ιστορία σας είναι όλα πολύ ενδιαφέρον. Θέλω έτσι για αρχή να μας πείτε τη δική σας ιστορία, πώς ξεκινήσατε να ασχολείστε με τη διατροφή. Βεβαίως, η ιστορία μου ξεκινά από τη νεαρή μου παιδική ηλικία. Ήμουν ένα παιδάκι με τα γονίδια του υπέρβαρου και του παχύσαρκου παιδιού. Δεν φταίω σε καμιά περίπτωση του γονείς μου. Λίγο η κυπριακή κοινωνία, η κυπριακή κουλτούρα, όπως τη γνωρίζετε. Αυτό με όθησε να είμαι ένα παχύσαρκο παιδί και δυστυχώς αυτό με την κοινωνία που ζούμε είχα βιώσει ένα παιδικό bullying για το βάρος μου κυρίως. Οπότε αυτό με σημάδεψε αρκετά. Στη μετέπειτα ζωή μου πήρα και εγώ την απόφαση, η οποία φαίνεται ότι η πρώτη φορά δεν ήταν αρκετή. Έπρεπε να προσπαθήσω 17 ολόκληρες φορές. Είχα 17, δηλαδή 16 αποτυχημένες προσπάθειες πριν ολοκληρωτικά αλλάξω το βάρος μου όπως έδειξαν τα δεδομένα. Άρα τη 17η φορά, μετά από πολλή υπομονή και επιμονή, κατάφερα να διώξω 45 κιλά. Αφού πέτυχα αυτό το στόχο, αυτό με όθησε στο να προχωρήσω με τις σπουδές μου στην κλινική, στη διαιτολογία. Έκανα το πτυχίο μου στη διαιτολογία. Μετά έκανα τις μεταπτυχιακές μου σπουδές στην κλινική διαιτολογία και κάποιες άλλες καταρτήσεις. Και αυτή η αγάπη από τα βιώματά μου με βοήθησε τον αδελφό μου, τον Μιχάλη, να ξεφορτωθούμε μαζί γύρω στα 90 κιλά. Αυτό ως προέκταση με όθησε να ασχοληθώ και με άλλα πράγματα γύρω από την επιστήμη της διαιτολογίας, όπως είναι η βοτανική επιστήμη, τα φυτά και όλα τις θεραπευτικές ουσίες που έχουν. Γιατί πολύ καλά ξέρει ο κόσμος ότι τα βότανα δεν είναι μόνο τα μαντζούνια που λέμε στα ελληνικά, αλλά είναι οποιοδήποτε βρώσιμο και θεραπευτικό μέρος ενός φυτού που μπορεί να εξασφαλίσει υγεία και μακροζωία. Αυτό ήταν κάτι που ήθελα να ρωτήσω πολύ, γιατί τώρα είναι το must, ειδικά αυτό το καλοκαίρι. Τα βότανα, ο κόσμος θέλει πιο φυσικούς τρόπους, οι οποίοι θα το βοηθήσουν είτε να ενεργοποιήσουν τον μεταβολισμό τους, είτε να χάσουν τα περιττά κιλά και ψάχνουν πιο φυσικές λύσεις. Θα πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα ότι καρχήν η ιατρική επιστήμη όπως τη γνωρίζουμε τώρα από την άποψη φαρμάκων, της παραγωγής των φαρμάκων, έχει ιστορία μόλις 2 με 3 αιώνες, το πολύ. Τα βότανα, δηλαδή τη θεραπευτική βοτανική που χρησιμοποιούταν από τον Διοσκουρίδη, από τον Ιπποκράτη και ούτω καθεξής, έχει ιστορία αρκετά σε εκατοντάδες χρόνια. Με το πιο απλό παράδειγμα που θα πω είναι για τον φλοιό της ιτιάς, το σημερινό ακετυλοσαλικικό οξύ, την ασπιρίνη δηλαδή, όπου ο Ιπποκράτης γνώριζε και έδινε στις γυναίκες οι οποίες θα έφερναν τον τοκετό να μασάνε φλοιό ιτιάς. Και είναι ο σημερινός παππούς της ασπιρίνης όπως τη ξέρουμε τώρα. Η Βαλεριάνα με το σημερινό Valium και άλλα πολλά παραδείγματα τα οποία φαίνεται ότι ένα μεγάλο ποσοστό, τολμώ να πω 70 με 80% των σημερινών φαρμάκων όπως το γνωρίζουμε τώρα, προέρχεται από φυτά. Ή για παράδειγμα, όπως τη γνωρίζουμε την ψευδοεφεδρίνη. Είναι από το φυτό, το μαχουάνγκ, την εφεδρίνη. Άρα, εάν δεν γνωρίζει και ο κόσμος και δεν μαθαίνει σιγά σιγά
τις θεραπευτικές ιδιότητες, αλλά ταυτόχρονα τους κινδύνους, τις αντενδείξεις, γιατί δεν είναι όλα πάντα ρόδινα, πρέπει να γνωρίζουμε και να ξέρουμε πάρα πολλά πράγματα γύρω από τη σημασία της διατροφής, αλλά και των βοτάνων, είτε αυτά είναι σε πόσιμη μορφή, είτε αυτά είναι σε συμπλήρωμα διατροφής, για να καταλαβαίνει ο κόσμος, ο οποίος σιγά σιγά επιστρέφει προς τη φύση. Θέλει λοιπόν να έχει επαφή με τη φύση. Τι κινδύνους μπορεί να κρύβουν πίσω τα βότανα? Τα βότανα καταρχήν εξαρτάται από το είδος του βοτάνου. Ας πούμε, για ένα παράδειγμα το οποίο είναι λιγότερο γνωστό αλλά είναι αρκετά τοξικό, είναι ο μανδραγόρας. Είναι ένα βότανο το οποίο στο ανώγιό του ήταν κατά το Μεσαίωνα. Πάρα πολλές μάγισσες της τότε εποχής είχαν πληρώσει το τίμημα του μανδραγόρα και κάηκαν στην πυρά κλπ. Λόγω του ότι χρησιμοποιούσαν μαγικά ξόρκια. Υπάρχει και λοιπόν και ιστορικότητα των βοτάνων πέρα από τη θεραπευτική δράση, η οποία ανά τους αιώνες συνδέεται με την άσκηση του επαγγέλματος αυτού. Οπότε πρέπει και εμείς σαν ειδικοί από όλα τα διάφορα φάσματα, από τους φαρμακοποιούς, τους κλινικούς διαιτολόγους, τους ιατρούς κλπ. Είναι ένα κομμάτι το οποίο πολλές φορές φοβόμαστε να το αγγίξουμε, σαν το κουτί της Πανδώρας, αλλά όσο περισσότερο μάθουμε, κατανοήσουμε και γνωρίσουμε, μπορούμε να βοηθήσουμε και τους ασθενείς, οι οποίοι πολλές φορές πειραματίζονται από μόνοι τους και χρησιμοποιούν πράγματα τα οποία μπορεί να έχουν προβλήματα, όπως για παράδειγμα τοξικότητα, μπορεί να προκαλέσουν νευρολογικά προβλήματα, η αλόγιστη χρήση, και οι πειραματισμοί λοιπόν είναι επικίνδυνοι, ειδικότερα σε ευπαθείς ομάδες. Ή αν ένα άτομο έχει συνοσηρότητα ή λαμβάνει κάποια φαρμακευτική αγωγή που πρέπει να συμπεριληφθεί λοιπόν στην αγωγή του και να ξέρει ο ειδικός από πριν, και αφού έχει τη γνώση, το πώς θα τα συνδυάσει και με ποιο τρόπο. Τώρα τι είναι αυτό που σας ζητά ο περισσότερος κόσμος, τι ανάγκες έχουν? Κατεξοχήν ο κλινικός διαιτολόγος, παρόλο που ασχολείται κυρίως με όλο το φάσμα των ασθενειών, γι' αυτό και είναι από τα επαγγέλματα τα οποία βρίσκεται στο Γενικό Σύστημα Υγείας, με διάφορες ασθένειες. Έτσι. Οπότε, καθολικά θα μπορούσαμε να πούμε ότι ο κλινικός διαιτολόγος δεν απευθύνεται μόνο για κάποιον που έχει να χάσει βάρος, γιατί όταν ακούμε τη λέξη διαιτολόγος, εγώ δεν θέλω να χάσω βάρος, γιατί είναι από σε αυτόν. Όμως, και τώρα με την ένταξη των κλινικών διαιτολόγων τα τελευταία χρόνια στο ΓΕΣΥ, καταλαβαίνει ο κόσμος όλο ένα και περισσότερο την ανάγκη του κλινικού διαιτολόγου όσον αφορά τον διαβήτη, τις νεφροπάθειες, τον καρκίνο, υπέρταση, και το κομμάτι της παχυσαρκίας είναι ένα σημαντικό κομμάτι, αλλά πρέπει να το δούμε λίγο πιο πολυσήμαντα. Και βλέπουμε τώρα πάρα πολλές δομές που γίνονται με τη στήριξη του Συνδέσμου Διαιτολόγων Διατροφολόγων Κύπρου, όσον αφορά για παράδειγμα την νευρική ανορεξία, την νευρική βουλημία, την ορθορεξία και άλλα διατροφικές διαταραχές που υπήρχαν, και για να μην υπάρχουν ή να μειωθούν πρέπει να γίνουν κάποιες δραστικές δομές και δράσεις και προτάσεις για να μην ανατρέχει ο κόσμος στο εξωτερικό που υπήρχαν μέχρι σήμερα. Τώρα, όσον αφορά το τι ζητά ο κόσμος σε βότανα, κυρίως είναι αδυνατιστικό. Τώρα είναι το καλοκαίρι, είναι η σεζόν η οποία όλοι θέλουμε όσο προλαβαίνουμε να διώξουμε τα κιλά για να βγούμε στις παραλίες. Οπότε ψάχνονται για να δουν ποια βότανα θα τους βοηθήσουν, είτε να μειώσουν την όρεξη, δηλαδή να αυξήσουν τον κορεσμό, είτε να δράσουν θερμογενετικά, είτε να διαγείρουν το κεντρικό νευρικό σύστημα. Αυτοί είναι οι μηχανισμοί κυρίως. Και λιγότερο βότανα τα οποία μπορεί να ασκήσουν ηρεμιστική δράση ή να βοηθήσουν στη μείωση κάποιων διχτών, όπως για παράδειγμα η χολυστερόλη, όπως για παράδειγμα ο διαβήτης, όπως για παράδειγμα η υπέρταση και άλλα θέματα τα οποία συγκοινωνούν τα δοχεία με το αδυνάτισμα ή και όχι, και ο κόσμος προσπαθεί μέσω της διατροφής, και πάρα πολλοί κόσμος έρχεται και μου λέει, ξέρεις, θέλω να αποφύγω αν γίνεται τα φάρμακα. Μου είπε ο γιατρός μου να προσπαθήσω να διορθώσω κάποια πράγματα, αλλιώς θα με βάλει σε αγωγή. Και βλέπω ότι προσπαθούν, το παίρνουν πιο σοβαρά και πιο ζεστά για να ασκήσουν την αγωγή που τους δίνουμε, δηλαδή να την εφαρμόσουν για να αποφύγουν κάποια προβλήματα σε ολιστικό επίπεδο. Έτσι, γιατί δεν αρκεί μόνο η διατροφή και τα βότανα. Ένα άτομο δηλαδή αν είναι όλη μέρα ξαπλωμένο στον καναπέ, ένα άτομο όλη μέρα καπνίζει, ένα άτομο δηλαδή και οι συνήθειες αυτές που συμπεριλαμβάνονται στον τρόπο ζωής, στο lifestyle το λεγόμενο, πρέπει να τις λάβουμε υπόψη μας. Πόσο αποτελεσματικά είναι τα βότανα, γιατί όπως είπατε και εσείς τώρα που είναι καλοκαίρι, οι περισσότεροι άνθρωποι θέλουν μια γρήγορη λύση για απώλεια βάρους πιο συγκεκριμένα. Όπως στην ιατρική επιστήμη χρησιμοποιούμε τις έρευνες για να αποδείξουμε
την δράση των φαρμάκων, έτσι πρέπει ένας σοβαρός ειδικός να κάνει ανασκόπηση στην επιστημονική βιβλιογραφία για να δει τα βότανα, διότι τα βότανα δεν είναι μόνο εμπειρικά. Δηλαδή λέμε, αυτό το βότανο θα σε βοηθήσει. Ένας σοβαρός ειδικός για να πει αυτό το πράγμα πρέπει να βασιστεί σε ποιες έρευνες υπάρχουν. Και υπάρχουν από έγκριτα περιοδικά, επιστημονικά περιοδικά, που λένε για παράδειγμα η κασία φαίνεται ότι μπορεί να βοηθήσει με αυτούς τους μηχανισμούς, το μαύρο κείμενο μπορεί να βοηθήσει με αυτούς τους μηχανισμούς, ο υβίσκος και το πράσινο τσάι κλπ. Άρα, εάν υπάρχουν σοβαρά δεδομένα και σοβαρές ενδείξεις, είτε αυτό θα χορηγηθεί σε συμπλήρωμα διατροφής, λαμβάνοντας υπόψη το ιστορικό ασθενούς, ή σε άλλες μορφές, όπως για είναι τα παράδειγμα για τα βάματα, τα αφεψίματα, τα εγχήματα και ούτω καθεξής, που θα βοηθήσουν το διαιτώμενο, δηλαδή πρέπει να υπάρχει και η παράλληλη προσπάθεια του ατόμου. Γιατί το λέω αυτό το πράγμα? Διότι αν δεν υπάρχει θερμιδικό έλλειμμα, δηλαδή μπορεί κάποιος να τρώει ό,τι θέλει και να προσεύχεται ότι με το βότανο θα χάσει κιλά. Γι' αυτό πολλές φορές με ρωτάνε πόσο γρήγορα αν το πιω αυτό θα χάσω τα κιλά μου. Η απάντηση είναι εξαρτάται. Είναι ένα έξτρα βοήθημα, αλλά πρέπει να το ξέρουμε. Είναι συμπλήρωμα, είναι ένα βοήθημα. Γι' αυτό και ονομάζονται συμπληρώματα διατροφής και δεν λέγονται αντικατάσταση διατροφής. Άρα λοιπόν η διατροφή, η άσκηση, η ευζοία, όλα αυτές οι συνήθειες πρέπει να είναι ο βασικός πυλώνας. Και τα βότανα θα είναι το κερασάκι στην τούρτα που θα κάνουν αυτό το έξτρα μίλι και θα βοηθήσουν το άτομο είτε να μειωθεί η όρεξή του, είτε να αυξηθεί σε μικρό βαθμό βασικός του μεταβολικός ρυθμός, είτε να αυξήσουν να διεγείρουν το κεντρικό νευρικό σύστημα, όπως για παράδειγμα σε πολλά συμπληρώματα διατροφής υπάρχει η καφεΐνη, το πράσινο τσάι, αλλά και άλλα βότανα τα οποία φαίνεται ότι μπορούν να επιδράσουν. Και αυτό που προσπαθούμε είναι και μέσα από τη συγγραφή του βιβλίου που έχω κάνει, αλλά και μέσα από το βοτανικό πάρκο Παύλα Μουσείο που γίνεται στο υπέροχο χωριό του Πύργου Λεμεσού, είναι να αναδείξουμε και να βοηθήσουμε τον κόσμο να καταλάβει και την διαδικασία του πώς φτιάχνεται ένα παρασκεύασμα, αλλά και το πώς μπορεί κάποιος να κατανοήσει την ισχύ του, τη δύναμή του, αλλά και τις αντενδείξεις και την επικινδυνότητά του για να καταλάβει με σοβαρότητα και με ενσυναίσθηση του πώς πρέπει να τα χρησιμοποιεί και πώς πρέπει να τα σέβεται. Θέλω έτσι να μας εξηγήσετε ακριβώς τι είναι αυτό το πάρκο που φτιάχτηκε τώρα πρόσφατα. Είναι, ναι, ήδη 21 Σεπτεμβρίου θα γίνουν τα επίσημα εγγένεια. Ήταν μια αγάπη που είχα από τα βότανα, όπως σας εξήγησα πριν. Οπότε η αγάπη μου για τη διατροφή και για τα βότανα με έκανε να δημιουργήσω αυτό το βοτανικό πάρκο, και η αγάπη μου επίσης για τα παιδιά, ως και εγώ ως γονέας, έχω συνδέσει αυτό το κομμάτι για να μάθουν από μικρά παιδιά πώς μπορούν να έχουν επαφή με τη διατροφή, τη φύση και τα βότανα. Άρα το βοτανικό πάρκο έχει, πέρα από τους παιχνιδότοπους και όλα αυτά που μπορεί ένας γονιός να περάσει τη μέρα του με το παιδί του, θα έχει και εκπαιδευτικό χαρακτήρα για να μπορεί να περάσει όμορφα, να μάθει, να παίξει, να διασκεδάσει και να γίνει και μια διασύνδεση όλης της οικογένειας μέσα από αυτά τα δρόμενα και τις ώρες που θα περάσει σε αυτό το πάρκο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί νομίζω είναι κάτι που λείπει. Αυτό το να πας οικογενειακά και να επισκεφτείς ένα τέτοιο χώρο. Να μπορούν τα παιδιά και οι γονείς, αλλά και οι οικογένειες, παππούδες με παιδιά και όλοι γενικότερα το σπίτι και η οικογένεια να μάθει ταυτόχρονα και να διασκεδάσει. Όχι απλά να παίξει και να περάσει όμορφα, όχι να αφήσει και λίγο το οφθαλμόλουτρο με όλα αυτά τα κομπιούτερ και τα κινητά που βλέπουμε τα παιδάκια σιγά σιγά να παθαίνουν έτσι έναν ενθισμό, αν μπορώ να πω, αλλά να βγουν προς τα έξω, να βγουν στη φύση. Και έχω την τύχη να πω ότι το χωριό του Πύργου είναι και πάρα πολύ κοντά στην πόλη της Λεμεσού, είναι και πάρα πολύ κοντά στη Λάρνακα και στη Λευκοσία ακόμη. Οπότε είναι για τους Λαρνακείς 25 λεπτά, για τους Λευκοσιάτες 30 λεπτά και για τους Λεμεσιανούς γύρω στα 10 λεπτά. Οπότε είναι και παραθαλάσσιο και εκτός αυτού έχει και πάρα πολλά άλλα πράγματα να δει στη γύρω περιοχή. Νομίζω απλά προσθέσατε ακόμη ένα διαμαντάκι σε αυτήν την περιοχή που μας έτσι. πραγματικά είναι. Η Κύπρος, όπου σηκώσεις πέτρα, έχει ιστορία. Ναι. Και ψάχνουμε πολλές φορές να βρούμε τα όμορφα πράγματα εκτός της Κύπρου. Μπαίνουμε σε ένα αεροπλάνο, καλή είναι και η Ευρώπη, καλή είναι και η Ασία, καλή είναι και η Αφρική, καλή είναι και η Αμερική. Δεν αντιλέγω και εγώ δεν θέλω να γυρίσω τον κόσμο, αλλά ας εξερευνήσουμε πρώτα την Κύπρο, ας μάθουμε αυτά τα κρυμμένα μυστικά που μας, τα κρυμμένα διαμάντια, όπως πολύ σωστά είπες, να στηρίξουμε και τους ντόπιους, να στηρίξουμε και τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν μικρομεσαίες επιχειρήσεις και παλεύουν καθημερινά. Και αυτός είναι ο πρωταρχικός μου στόχος, να μπορέσω μέσα από αυτή την αγκαλιά της κοινότητας και του χωριού να μπορέσουμε να δώσουμε πνοή
και ζωντάνια και να έρθουν όχι απλά οι Κύπροι, αλλά και οι ξένοι. Καθημερινά λαμβάνω μηνύματα από ξένους που βλέπουν τη δράση μας και θέλουν να έρθουν και από το εξωτερικό, αλλά και από ξένους που διαμένουν στην Κύπρο και εντυπωσιάζονται με την ιστορία του χωριού, αλλά και γενικότερα της ευρύτερης περιοχής. Είναι πολύ σημαντικό. Εσάς πού μπορεί να σας βρει ο κόσμος τώρα, να σας προσεγγίσει, είτε για ναι. Εμένα σαν βότανα... ειδικό έχουμε στη Λεμεσό και στη Λευκοσία τα βότανα και τα συμπληρώματα διατροφής. Τα συμπληρώματα διατροφής επίσης μπορούν να τα βρουν στα φαρμακεία, έτσι, της σειράς Bottega di Lungavita. Είναι η αποθήκη της μακροζωίας, είναι ιταλική, έχουμε μια συνεργασία με ιταλική εταιρεία, η αποθήκη της μακροζωίας, οπότε και αυτή έχει βάση τα βότανα, έτσι. Και τα βάμματα τα οποία έχουμε, τα αφεψίματα, τα εγχήματα, τα οποία έχουμε πάρει και την έγκριση από το υγειονομείο και όλες τις σχετικές άδειες που μπορούμε να τα παρασκευάζουμε εκεί στο Πύργος Άρωμα Park. Θα υπάρχουν και διάφορα εργαστήρια με θέματα βότανα, το πώς θα φέρουν και πάρα πολλούς ομιλητές, ιοπόνους, οικαστικούς, ανθρώπους που ασχολούνται με τον πυλό για να βιώσουμε την παράδοση και να μπορούν και οι μεγάλοι αλλά και τα μικρά παιδιά να περάσουν όμορφα, να διασκεδάσουν, να γελάσουν με την ψυχή τους και να μάθουν. Για κλείσιμο, έτσι, θα ήθελα να δώσεις ένα μήνυμα στους ανθρώπους είτε που θέλουν να χάσουν κιλά, είτε που προσπαθούν, είτε που θέλουν να βάλουν, είτε θέλουν να ενεργοποιήσουν τον μεταβολισμό τους. Επειδή, όπως είπατε και στην αρχή, κάνατε 17 ολόκληρες προσπάθειες. 16, τη 17η νομίζω τα κατάφερα. Αν δεν τούσα σωστά. Να δώσετε ένα θετικό μήνυμα για να... Το θετικό μήνυμα που θέλω να δώσω και το νόημα που θέλω να δώσω είναι ότι 7 φορές κάποιος αν πέσει πρέπει να σηκωθεί την 8η. Πρέπει λοιπόν να καταλάβει ότι τα προβλήματα, οι λύσεις υπάρχουν χάρη στα προβλήματα. Δεν γίνεται να υπάρχει ένα κατήφορο χωρίς να υπάρχει ανήφορο, δεν γίνεται να υπάρχει μια κοιλάδα χωρίς να υπάρχει κορυφή. Είναι η ζωή και θα ήταν και λίγο μονότονη η ζωή μας αν ήταν όλα ρόδινα. Και είναι μέσα από αυτή τη διαδικασία που ο άλλος μαθαίνει τον εαυτό του. Άρα λοιπόν, αν μπορούσα να πω με το ρητό γνώθηση αυτών, πρέπει να μάθουμε τον εαυτό μας. Και εμένα αυτές οι προσπάθειες δεν έλεγα όχι ότι έχω αποτύχει, έχω μάθει τρόπους, καταλάβαινα κάθε φορά τι έκανα λάθος και το πιο σημαντικό είναι να μην πιστεύουμε σε θαύματα, να μην βιαζόμαστε, να μην βιάζουμε τον ίδιο μας το σώμα και τον οργανισμό για να χτίζουμε σπίτια πάνω στην άμμο, γιατί αν θέλω εγώ να χάσω 10 κιλά σε μια εβδομάδα, 2 εβδομάδες, προφανώς και είναι κάτι το οποίο είναι τοπικό. Άρα κατά βάση ξεκινάμε με το λάθος τρόπο σκέψης. Άρα λοιπόν αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να συνειδητοποιήσουμε το ρυθμό, όπως μια γυναίκα δεν περιμένει στους 3 μήνες να γεννήσει και ξέρει ένα εύλογο χρονικό διάστημα και εμείς πρέπει να έχουμε υπομονή, επιμονή και πλάνο δράσης. Άρα δεν είναι ο μάγος, ο κλινικός ο διαιτολόγος που ως εκ θαύματος με το μαγικό του ραβδί, με το μαγικό του μαντζούνι και βότανο θα μας κάνει να γίνουμε νρυπή οφθαλμού, θα δυνατήσουμε. Κάποιοι πιο γρήγορα, κάποιοι πιο αργά. Υπάρχουν πολυπαραγωγικό το θέμα. Πρέπει να έχουμε υπομονή, επιμονή και να ξέρουμε ότι όποιος επιμένει, όποιος τολμάει, νικάει. Το να ξεφορτωθεί κάποιος τα κιλά που τον βασανίζουν, μιλούμε για μεγάλο αριθμό κιλών, είναι ένας μαραθώνιος. Εάν προσπαθείς να σπριντάρεις, δηλαδή να τρέξεις γρήγορα για 100 μέτρα για να χάσεις 20, 30, 40 κιλά, τότε θα απογοητευτείς. Θα σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Νομίζω ήσασταν έτσι πολύ διαφορετικός και το έργο σας είμαι σίγουρη ότι θα πάει πολύ καλά και ο κόσμος θα έρθει στον Πύργο να γνωρίσει έτσι και το χωριό αλλά και το πάρκο και είμαι σίγουρη ότι θα ξαναπούμε. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ.